Μαλακίες σου δυο. Εγώ πήγαμε μαζί μου τη Τόνι, Καλή. άλλος συμπέθερον. Πάει στο σπίτι του Ιόρκου. Ρε, ήταν μαύρος ο τείχος ρε. Ποιος, ρε του. Έπρεπε να κάψει κάτι Ρε, βιβλία. ήταν άσπρος ο τείχος. Έπρεπε να κάψει βιβλία. Θέλει Twinks. Και ρε φαλάος. Α, όχι ρε. Δεν έχει κανένα σπίτι. Ναι, αφού είμαι μόνος του. Το σπίτι της Κωνσταντίνας είναι ακριβώς δίπλα. Κοινόν, που είναι κοινόν να τους έξω. Σπίτι της μουσικής ζάμε. Κοινόν τα μένα, που να πέτει. Άλλη φορά μπήκα μέσα και ξυπάστη, κάμνε Και μπάνιο. είναι μπάνιο. Εγώ πρέπει να πάω στα λάθη για γιον και Κάμνε μπάνιο. Μπήκα μέσα και γύρευκα τον ευκαιρία μποξό είναι τίτσιρο με πετσέτα. Έλα, όχι. Τι μάνα. Ρε, φέρ' το δά ρε, φέρ' το δά να δείξω στην κάμερα. Έχει άλλη κόλλο. Ρε μαλάκα, ελάσσες με. Μπαίνω μέσα. Όχι. Καλά. Ωραία, Mickey Mouse. Κάποιον, ρε, ποιος είναι το τσεκάρ μαέστρο. Ρε, να φελά ρε, βάλε. Ρε, βάλε κέτσια, ρε, δεν για φτάνω, ρε. Ρε, δεν ήταν έτσι, νομίζω είναι έτσι ο βουλούκκουι. Ρε, μπήξε να ανοιχτήρι, βάζει και... Ρε, κάτσετε παιδιά. Άντε και σας. Ρε, μ' ανάψες φωτιά. Ανάψω τώρα. Έφτανε Άντε πάλι. να πούσω παιδιά. Έχει άλλη καμιά κολλά. Τι τόνι τώρα. Ρε, μα όλα να κάτσι. Παναγιά μου ρε. Αντρίκοφ κάτι είναι εκεί. Εκείνη κάτι άσχημο ρε παντού γράφει το όνομα μου. Ναι, να μου γράφει δάμε. Εκλάσα. Ωραία. Καρολίνα Μαρίνο. Άντε να αρκέψετε τελετή ρε. Άντε να αρκέψετε τελετή. Αντάκω, Που κάνουμε λίγο ησυχία γιατί... Μου γράφει μια μέρα. Ρε, ρε, γονίτζιο μαχαίρι είναι το σωστά. Τον ισκάσε, εντάξει, να αρκέψουν τελετή τώρα. Ρε, μα, δεν είναι τελετή, ρε. Περίμενε ρε, φτάνει κάποια χέλιστα. Θέλω κανένα να κάψει. Γκόμ μπανάνα για το σμόш που γράφει. Ρε, μα να μπει, να... Ρε, λά, μου πήσε καμιά φωτιά στο σπίτι. Όχι ρε του. Βάτσα όλα ρε φελά μέσα. Μόνο τις μαγικές λέξεις. Σύρε πετρέλαιο. Ουσουλα γάμα σου άσου την άκουε άστα la vista πούσο τη τόνια πάει στο σιλοθιάολο. Ανδρικό, μη φύς μου Νύπρο ρε! Αγιώνω γελί, αγιώνω γελί να κάνει Δώνα, ρε. Τάψη. Μακάρι να ψει. Βάλε πετρόλαο. Φέρε πετρόλα, αν έχεις. Τι σου άρεσε να ζω λίγο με τον τόπο. Άψε ρε, άψε. Άψε. Πάτσο, χρέμε, ρε. Χαρτί, ρε. Να τσεκάρ. Φιε ρε άλλη, no. Ρε, πετρέλαιο. Έλα να Ρε, βάλεις, άψε, ρε. ρε. Ρε, σύρνε μέσα. Σύρνε μέσα, έλα Έλα, βάλει. ρε, πουτάνα. Στο Ρε, το βιβλία. θέλουμε το Ρε, ρε. θρησκευτικά σύρνε τα θρησκευτικά. Δεν πειράζει, γελώ. Ρε, να μου γράφει. Να μου γράφει. Take this son of a bitch. Ρε, κάτα τα κουντά μέσα ρε φτάνει να βάλει φωτιά στο σπίτι. Συμπεθαίνω. Πρωτεΐνη. Ρε, κούντα μέσα, ρε. Πρωτεΐνα, το γράφει. Ρε, φτάνει. Πάσου, μη μάσου σένα. Άντε. Α, ανοίξα μου εδώ. Κούντα τα μέσα ρε φτάνει, κούντα τα μέσα. Κόμμα. Και ποιον Μπάρνι, ρε, όρκο. Σκουμπιδού. Πώς είσαι καλά αυτό ρε. Εγώ βγει ευθεία, στρίψα αριστερά. Παρέκα σας ρε. Σύστο ρε, μουσική. Να μέσα σου. Έτσι αυτό θέλουν τη μουσική να βρει.
Sì. Voi dove trela? Τώρα με ρε πουτάνα αν το βλέπεις ρε. Ρε, ότι το είναι αρκετό. Πουτάνα. Dove trello re? Έτο. Voi tutto. Ρε, θα τραμπάρεις τα η μάμα σου. Ξέρω αυτό το γινό βίντεο τώρα. Καλά τώρα. Αυτός είναι belle. άλλοι που δολοφονισμένοι. Io non mi decida. Ora mix di spirugna. Ora ketchup. Già che c'è. Vale un giornalista crashato. Grande. Era dentro sto col dialogo basta traveggio. O Tito Necklace. Ragazzi, non ma per indegliare fa. Enrico. Chiamo. Era si rimessa a petrolare tutto. Era che si può dire. Ma potete maceri. Sta parlando del pizzo di fondi. Però non hanno rotto fake shoot da mi sa. Faccio dalla vita. Sì. Dice di Mickey Mouse. Allora, di giorni c'è una vagina di potere stare. Io non mi sembra bellare però ne ha crema i cani. E crema si indorre. Να μ' αρέσει να χαίρουμε Δεν πειράζει στα σάσι. Να πούμε κυρία Φαντασούλος. Fanno i rolli. Aure. Πώς ήρθε. Stanno quinto da mesa. Quinto da mesa ma paro. Ρε. Αγιάζωματα. Vieni, vieni. Prena, είχαμε καμέτσα κρόντα, ρε σίγουρα μισά να δεχόσαι λίγο πάνω. Να πάω αγοράσω, κλέψα Σου είπατε κλέψε 18 τα. ευρώ της μάνας μου και εδώ 2 ευρώ του τζιβού μου. Σου έκλεψε τα. Γιώργο, Γιώργο, έχει κι άλλες- Για να βάλω πέσει 20 ευρώ. Γιώργο, έχει κι άλλες κολλούες. Εσύ να το πιάσει να κρούσουμε καμό. Ρε φτάνε, άλλε λεπτό. Να μου το φούμε. Με σύρνει μέσα ρε, άφηνε να τα κάνω. Μην πειράζει στην ιερή τελετή. Φτάνε που ήθελα να βάλει ματιά όλο το σπίτι. Το δαμε ρε πόμπι. Καλά, με. Φέρε κανένα. Ρε κάνω το καλή μου. Σε στόλο μέσα. Φωτιά με φωτιά, φωτιά με φωτιά. Τον υπάρχει, τον μαλακό, Μαρίνο ρε Μαρίνο. Πώς θα το κάνει. Μαγόλο μου. Για ρε ένα λεπτό ρε. Σπάστε τα ρε. Σιγάζουμε μια φιλία μαλάκα. Άρα να τελειώνω. Πώς άλλο να κάψω ρε γιατί. Ρε. Ρε βέλε του μάνια είναι τον τρόπο. Αυτά ανησυχά στο φούρ. Ανησυχά. Με το ποδάρι. Φωτιά με φωτιά. Έχουμε διοξίδιο ντάθρακα να ψοφήσουμε όλοι. Ρε να μου γίνει τελικά εχθές με τον φόβο. φόβο. Δεν θα ανοίξει την ποτέ. Νομίζω ήταν η φάρμα Λουκαΐδη ρε. Θα μου κάνει και. Η φάρμα Λουκαΐδη. Ναι. Yes, θα βρώμη. Νομίζω έτσι άκουσα. Βράσαν που ζάμε και κάτι. Fucking oh my. Γιώργο! Γιώργο, ανοιχτώ το λάπτοπ. Θα βάλω μεταλλίδα. Ρε Γιώργο, ποιος έπερασε μπανάνα οξα hot dog. Δεν ήξερα βάλα βότ την μπανάνα. Fuck hot dog. Fuck fucking. Πάτε μέσα. Ρε. Ρε φίλε να με κρούσει. Το φελάει. Άι, πήρα. Ρε μ' έχεις Google Chrome. Ρε δεν έχει Google Chrome. Άντε χέρι μου. Σινοζίλα bitch. Ρε καμαρούτα. Φελάς. Ρε θέλει να πάρουν, να τα κάνουν να πάρουν παραπάνω. Θα τα κάνουμε να πάρουν. Μα κόφκει μια Είχε ρε φτάνε και αυκείς τίποτε σιτάρους και Ρε, κάνεις αέρα. ασύρουμε το φάιλ μέσα. Φύρα σου κανένα πετρέλα. Ρε κανεί ρε ρε όχι πολύ ρε που τούτο. Πάσα να τραβάς βίντεο. Αυτό είναι το πράγμα ζολά όλων πετρέλαια. Κρεμασμένο στο ταβάνι.
Brillando che ti sto ancora una tua, ti dai le mani. Che lo torre? Chiamami. Oh, tu tipo del logo di Facebook. Ne. Nel biceps. Pier sta dire nulla. Spidi camisa mengo. Ya ya se sono scomido tavre. Eccola che ho polsi banana. Ne! Che ne verrà se? A gomare. Qua mi ammerano isso. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Se punya le bale pro sta serrano tena. Ed ora arrivo a Mago invece. Ah, chiude che la vola! Là. Specie capo no. Ah! Zvise. Nera. Puga. Guarda, si sta Oire! Per me ne rifella! Raga, dita kafkira kumbare. Kapsin, nangia. Oi petrello! Nangia kapsi sullare. Mamma mia. Absoluto. Se non vuoi farmi. Per lo spazio di fotcando speedy. Si ritorna la reftane. Carecla. Ma non ti dovrei buziare di lascima. Si di ne punti. Spo, Ioria, è proprio una tua camera. Quindi ierite le dita. Belli! Era messo lì, mi sa. Guarda che mi spinga non vanno più boxo. Lo spiego Gianni mi stira. Re! Ti heli repombo. Che spray! Eftane ne flekta menudo gli sono pigliar pizza vitamina. Ga dan beni? Oh, ne flek. Jag ska jobba med igår! Prima Eftane orre. E ne flektondo spray. Idag? Non va, grafio urbano. Nambuli là, grafito urbano. Quando andrà tu, Dudon, ne ci pata. Re, sciacche! Jobba med igår? Si pare non va, pare il fuoco. A Zolisi ci lascio dopo. Dove la fai tu? Era lì. Era fucking bitch. Ne vuoi fare i passi? Fammi anche un pacco fleccia a sandwich. Si ho spunaxi pennisis. Oh. Ah! So gradus e vale così prosto Zombieland, bitch. Cosa se no vado a Facebook ne? Guarda questo come vede. YouTube no vado. Io non me la batto. È La nero. canasa l'indica box di ricordo. Buca vedere poi. Ci prende. Tu fumi con là. Prima vale sono rufa. Reftane! Reftane si me la spirta. Era un bar, non ti raggiungo bravo, bar di ora. Io